Γεια σας φίλοι, σίγουρα όλοι έχετε χρησιμοποιήσει καθρέφτη. Χρησιμοποιούμε καθρέφτη γιατί ανακλά το φως, αλλά και τα άλλα αντικείμενα ανακλούν το φως. Ποιοι είναι οι νόμοι της ανακλάσεως? Τι είναι η κανονική ανάκλαση και τι η διάχυση? Όλα αυτά παρουσιάζονται σε αυτό το βίντεο. Η αντανάκλαση του φωτός είναι η αναπήδηση του φωτός μετά από την πρόσκρουση σε μια επιφάνεια. Ας το φανταστούμε χρησιμοποιώντας αυτή την μπάλα. Βλέπετε ότι η μπάλα αναπηδά από τον καθρέφτη ή αλλιώς ότι αντανακλάται από τον καθρέφτη. Ο καθρέφτης εδώ είναι ένας απλός καθρέφτης που έχει επίπεδη επιφάνεια. Ο καθρέφτης είναι στυλπνός και αδιαφανής. Ξέρετε πώς φτιάχνεται ένας καθρέφτης? Παίρνετε ένα λεπτό γυαλί και βάζετε ένα στρώμα από ασίμι στη μία πλευρά. Η ασημένια πλευρά αντανακλά το φως, αλλά δεν το αφήνει να περάσει. Το φως ακολουθεί ορισμένους νόμους ανάκλασης. Πριν απ' όλα όμως, ας πούμε μερικά βασικά. Έστω ότι έχω ένα φακό και τον ανάβω προς τον καθρέφτη. Ο φακός εκπέμπει μία δέσμη φωτός. Μία δέσμη είναι πολλές ακτίνες μαζί. Για απλότητα ας εξετάσουμε μία μόνο ακτίνα. Η ακτίνα που πέφτει στον καθρέφτη ονομάζεται προσπίπτουσα. Η ακτίνα που επιστρέφει ονομάζεται ανακλώμενη. Μπορούμε να σχεδιάσουμε μία νοητή γραμμή κάθετη στον καθρέφτη. Τη χρησιμοποιούμε για τη μέτρηση των γωνιών. Η γωνία που σχηματίζει η προσπίπτουσα ονομάζεται γωνία πρόσπτωσης και η γωνία που κάνει η ανακλώμενη ονομάζεται γωνία ανάκλασης. Υπάρχουν δύο νόμοι ανάκλασης. Ο πρώτος νόμος λέει ότι η προσπίπτουσα και η ανακλώμενη είναι στο ίδιο επίπεδο. Ο δεύτερος νόμος της ανάκλασης είναι πολύ εύκολος. Η γωνία πρόσπτωσης είναι ίση με τη γωνία ανάκλασης. Όπως βλέπετε εδώ, και οι δύο γωνίες είναι 40 μοίρες. Εάν αλλάξω τη γωνία πρόσπτωσης μετακινώντας το φακό, αλλάζει και η γωνία ανάκλασης, έτσι ώστε οι δύο γωνίες να είναι πάντα ίσες. Όταν μιλάμε για ανάκλαση του φωτός, τι σου έρχεται στο μυαλό? Ένας καθρέφτης βέβαια. Αλλά και τα άλλα αντικείμενα αντανακλούν το φως. Για παράδειγμα, ο τοίχος, το τραπέζι, ακόμα και εγώ και εσείς ανακλούμε το φως. Βεβαίως. Έτσι βλέπουμε τον κόσμο γύρω μας. Αυτά τα αντικείμενα δεν έχουν δικό τους φως. Αντανακλούν το φως που προέρχεται από κάποια φωτεινή πηγή, όπως ο ήλιος ή μία λάμπα. Όλα τα αντικείμενα αντανακλούν το φως. Άραγε όλα αντανακλούν το φως με τον ίδιο τρόπο? Τι νομίζετε, ένας καθρέφτης και ένα χαρτί αντανακλούν το φως με τον ίδιο τρόπο? Αν αυτό είναι αλήθεια, τότε δεν χρειάζομαι καθρέφτη. Μπορώ να χτενιστώ χρησιμοποιώντας ένα φύλλο χαρτί. Ξέρουμε όμως ότι δεν είναι έτσι. Ας μιλήσουμε λοιπόν για τα είδη ανάκλασης. Υπάρχουν δύο είδη ανάκλασης. Το ένα είναι η κανονική ανάκλαση και το άλλο είναι η ακανόνιστη ή αλλιώς διάχυση. Ένας καθρέφτης είναι παράδειγμα κανονικής ανάκλασης. Αλλά τα περισσότερα αντικείμενα γύρω μας, όπως οι κουρτίνες και ο τοίχος, κάνουν διάχυση γιατί διασκορπίζουν το φως. Είναι εύκολο να δούμε τη διαφορά ανάκλασης και διάχυσης. Φανταστείτε μια δέσμη φωτός που πέφτει σε καθρέφτη και σε χαρτί.
Ας δούμε πρώτα με τον καθρέφτη. Βλέπετε ότι στον καθρέφτη η παράλληλη δέσμη παραμένει παράλληλη και μετά την ανάκλαση. Όλες οι ακτίνες έχουν την ίδια γωνία πρόσπτωσης και όλες έχουν την ίδια γωνία ανάκλασης. Οπότε οι ανακλώμενες ακτίνες παραμένουν παράλληλες. Ας δούμε τώρα τι γίνεται στη διάχυση. Όταν μία παράλληλη δέσμη φωτός πέφτει στο χαρτί, διασκορπίζεται σε διαφορετικές κατευθύνσεις. Οι νόμοι της ανάκλασης δεν ισχύουν εδώ. Οι νόμοι της ανάκλασης ισχύουν πάντα. Το χαρτί φαίνεται λίο, αλλά αν το κοιτάξετε σε μικροσκοπικό επίπεδο, είναι τραχή. Έτσι, η κάθε ακτίνα έχει διαφορετική γωνία πρόσπτωσης. Άρα και οι γωνίες ανάκλασης θα είναι επίσης διαφορετικές. Και έτσι το φως διασκορπίζεται σε διαφορετικές κατευθύνσεις. Οπότε ονομάζεται διάσπαρτη ανάκλαση ή απλώς διάχυση. Ας ανακεφαλαιώσουμε. Ανάκλαση είναι η αναπήδηση του φωτός. Το φως ακολουθεί δύο νόμους ανάκλασης. Υπάρχουν δύο είδη ανάκλασης. Ο καθρέφτης είναι παράδειγμα κανονικής ανάκλασης και ο τοίχος είναι παράδειγμα διάχυσης. Ο σκοπός αυτής της παρουσίασης είναι να φανεί πώς ανακλάται το φως από κύλους και κυρτούς καθρέφτες, να φανεί η διαφορά μεταξύ του κυρτού και του κύλου και να δειχτεί η συμπεριφορά του φωτός πάνω τους. Εδώ έχω ένα καμπύλο καθρέφτη και οι δύο πλευρές του είναι καθρέφτες. Η μέσα πλευρά είναι η κύλη επιφάνεια. Είναι σαν να μπαίνεις σε σπηλιά. Η απέξω πλευρά είναι η κυρτή επιφάνεια. Πρώτα θα δείξω το φως πώς πέφτει στην κύλη πλευρά και μετά στην κυρτή. Σε ένα κύλο καθρέφτη το φως εστιάζεται σε ένα σημείο. Έχω τρεις ακτίνες εδώ για να δείξω τη συμπεριφορά του. Οι τρεις αυτές ακτίνες, αφού χτυπήσουν στον καθρέφτη, ανακλώνται και συγκλίνουν σε ένα σημείο που λέγεται εστία. Βλέπετε αυτό το σημείο εδώ. Οι τρεις λοιπόν αυτές ακτίνες εστιάζουν στο ίδιο σημείο, αφού ανακλαστούν από τον κύλο καθρέφτη. Μπορούμε να σχεδιάσουμε την πορεία των ακτίνων. Μπορούμε να σχεδιάσουμε τον κύλο καθρέφτη, αλλά και τις ακτίνες, καθώς κατευθύνονται προς αυτόν. Σημειώνουμε εκεί που χτυπάνε στον καθρέφτη. Σχεδιάζουμε τις ανακλώμενες ακτίνες και σημειώνουμε την εστία. Τώρα στον κυρτό καθρέφτη. Τώρα γίνονται τα αντίθετα. Οι ακτίνες δεν εστιάζουν. Μπορούμε να θεωρήσουμε μία εστία από την αντίθετη πλευρά, από όπου οι ακτίνες διασκορπίζονται. Βλέπουμε λοιπόν ότι οι ακτίνες, αφού ανακλαστούν από τον κύλο καθρέφτη, αποκλίνουν.
Οι κυρτοί και οι κύλοι καθρέφτες μπορεί να είναι τόσο χρήσιμοι όσο οι φακοί, λύνοντας πολλά προβλήματα. Να σας δείξω πώς δουλεύουν. Οι κυρτοί καθρέφτες ανακλούν το φως φτιάχνοντας είδωλο που είναι πάντα μικρότερο και όρθιο. Μπορεί να έχετε δει τέτοιους παραμορφωτικούς καθρέφτες που κάνουν την οριζόντια όψη πιο λεπτή. Οι κύλοι καθρέφτες ανακλούν το φως προς τα μέσα και το κάνουν να εστιάζει. Το εστιασμένο φως παράγει θερμότητα. Χρησιμοποιούνται επίσης για να προβάλλουν ένα αντικείμενο. Παρατηρήστε ότι το είδωλο είναι ανάποδα και ονομάζεται πραγματικό είδωλο. Όταν ένα αντικείμενο είναι μεταξύ της εστίας και του καθρέφτη, τότε φαίνεται όρθιο και μεγαλύτερο. Η πιο σπουδαία χρήση κύλων καθρεφτών είναι στα τηλεσκόπια. Όχι μόνο δίνουν μεγάλες μεγεθύνσεις, αλλά λύνουν και ένα μεγάλο πρόβλημα των φακών. Όταν φως περνάει μέσα από φακό, πάντοτε αναλύεται σε χρώματα. Αυτό κάνει τα είδωλα θολά. Οι καθρέφτες δεν έχουν τέτοιο πρόβλημα. Έτσι, τα καλύτερα τηλεσκόπια είναι φτιαγμένα με τέτοιους. Παράδειγμα τέτοιου τηλεσκοπίου είναι το Hubble που βρίσκεται στο διάστημα σε τροχιά γύρω από τη Γη.